με αυτό το ποτέ δεν είναι αργά. Μου έλεγε ο Πάτερ Μωυσής. Ξέρετε τον Πάτερ Μωυσή που κοιμήθη πριν λίγα χρόνια? Ήταν ένας ωραίος γέροντας του Αγίου Όρους, λογοτέχνης, φιλόσοφος, έγραψε πολλά βιβλία, ωραία βιβλία και πολύ ενάρετος άνθρωπος. Είχε μεγάλο όνομα σαν λόγιος και έκανε ομιλίες παντού και σε εμάς ήρθε πολλές φορές έκανε ομιλίες. Μια φορά λέγαμε πως κάποιοι άνθρωποι απλοϊκοί και αφελείς αντιμετωπίζουν τους γεροντάδες του Αγίου Όρους και κάποιους πνευματικούς με έναν τρόπο έτσι όπως αντιμετωπίζουν κάποιους μέντιουμ ή κάποιους ας πούμε θαυματουργούς και θαυματοποιούς ψεύτες. Αφού μια φορά ο γεροπαΐσιος τόσο αγανάκτησε ότι πήγαιναν και το ρωτούσαν διάφορα πράγματα μέχρι και για ποδοσφαιρικές ομάδες, και αντί να το ρωτήσουν πνευματικά πράγματα το ρωτούσαν χαζά. Ρώτησε ένας στην Κωνσταντινούπολη, του λέει καλά, ενδιαφέρεσαι να γίνεις αυτοκράτορας της Κωνσταντινούπολης? Μια φορά αγανάκτησε τόσο πολύ και έγραψε μια ταπέλα έξω από το κελί του, από το κάγκελο εκεί που ήταν. Πήγα λοιπόν κι εγώ, βλέπω μια ταπέλα εκεί, άλλη που εκείνη που είχε. Πάω διαβάζω, τι να δω, γράφει ο γερόντας, μια ταπελίτσα. Ζωολογικός κήπος κλειστός, η μαϊμού απουσιάζει. Έκλεισε και έφυγε. Τόσο πολύ αγανάκτησε. Μου έλεγε λοιπόν ο πατήρ Μωυσής το εξής. Λέει, με πήρε στο Άγιον Όρος μια γυναίκα τηλέφωνο και έκλαιγε και οδηρώταν και ήθελε να αναστήσω τον πατέρα της που πέθανε. Πάτερ μου, να κάνετε μια προσευχή να αναστηθεί ο πατέρας μου. Μα κυρία μου, λέει, δεν έχω αυτή τη δύναμη να αναστήσω τον πατέρα σου. Και ήταν με μια άλλη κοπέλα που ήταν αδερφή της. Ήταν δύο κοπέλες οι οποίες στην Αθήνα, μεγάλες φαίνεται στην ηλικία, καμιά 50 χρόνια. Και έκλαιγε και οδηρώταν να την αναστήσει. Μα μπορείτε πάτερ να αναστήσετε, αφού ο Χριστός είπε ότι μπορείτε. Και ξέρουμε ότι μπορείτε και από ταπείνωση δεν το κάνετε. Κυρία μου, δεν μπορώ να αναστήσω τον πατέρα σου για το όνομα του Θεού. Δεν έχω αυτή τη δύναμη. Μα αφού μου είπανε, λέει, ότι μπορείτε, εσείς μπορείτε. Λέει, καλά, πότε πέθανε ο παπάς σου? Για να έχω και καλό ερώτημα. Λέει, έχει 5 μέρες που πέθανε. Α, λέει, δεν γίνεται. Αν είχε 4 γινόταν. Ο Λάζαρος 4 μέρες αναστήθηκε. 5 μέρες δεν γίνεται, λέει. Δεν αναστήθηκε ένας 5 μέρες. Άρα, κυρία μου, δεν γίνεται να αναστηθεί ο πατέρας σας. Και την ακούω, λέει, που λέει στις άλλη, δεν σου έλεγα να παίρναμε χτες τηλέφωνο?